Μετά τη γερμανική κατοχή και την αντίσταση, η Ελλάδα γνώρισε τον εμφύλιο του 1946 με 1949 που ερείπωσε τη χώρα και θέρισε μια ολόκληρη γενιά. Ο βασιλιάς Γεώργιος ο Δεύτερος επέστρεψε και ο στρατός μετατράπηκε σε όργανο καταστολής. Ένα ευρύ δημοκρατικό κίνημα φέρνει στην εξουσία τον Γεώργιο Παπανδρέου το 1963, αλλά 2 χρόνια μετά η προσπάθειά του να ελέγξει το στρατό προκαλεί την αντίδραση των Αμερικανών του θρόνου και των μυστικών υπηρεσιών και οδηγεί στην ανατροπή του. Οι μαζικές κινητοποιήσεις του λαού έχουν σαν αποτέλεσμα τη διαδοχική πτώση 3 πρωθυπουργών διορισμένων από το παλάτι, ως τη στιγμή που μια προσωρινή δεξιά κυβέρνηση αναλαμβάνει να οδηγήσει τη χώρα σε εκλογές. Την 21η Απριλίου του 1967, και ενώ τα κόμματα κινητοποιούνται για την τελική φάση των εκλογών, ο στρατός επεμβαίνει. 21η Απριλίου 1967. Εξαιτίας των ταραχών που εκυριάρχουν στην χώρα, ο στρατός ανέλαβε την εξουσία. Από τη στιγμή αυτής δεν υπάρχουν πλέον δεξιοί, κεντρώοι και αριστεροί. Υπάρχουν μόνον Έλληνες. Για να αποφύγουμε την διχόνοια και των εμφύλιων πόλεμων, η κυβέρνηση εκήρυξε κατάσταση πολιορκίας καθάπασαν την επικράτεια. Ένα μαζικό κίνημα που στερούνταν οργάνωσης βρίσκεται αιχμάλωτο μιας μεθοδικά προετοιμασμένης δικτατορίας. Τις επόμενες μέρες, οι Έλληνες πληροφορούνται τα ονόματα των 3 αδελφών που τους κυβερνούν. Γεώργιος Παπαδόπουλος, συνταγματάρχης, πρώην αρχηγός των μυστικών υπηρεσιών. Νικόλαος Μακαρέζος, συνταγματάρχης. Στυλιανός Πατακός, ταξίαρχος, διοικητής των τεθωρακισμένων που κατέλαβαν την Αθήνα. Το άτομον διεσπάστη από το περιβάλλον του. Άγγελος, εξάγγελος μας ήρθα από μακριά, γερμένος πάνω σε ένα δεκανίκι. Δεν ήξερε καθόλου, μα καθόλου να μιλά, και είχε γλώσσα μόνο για να γλύφει. Τα νέα που μας έφερε ήταν όλα μια ψευτιά, κι ακούγονταν ευχάριστα στα αυτή μας, γιατί έμοιαζε μ' αλήθεια η κάθε του ψευτιά, κι ακούγοντας τον ησύχαζε η ψυχή μας. Έστησε το κρεβάτι του πίσω απ' την αγορά και έλεγε καλαμπούρια στην ταβέρνα. Μπαινόβγαινε και φάτος στα κουρία και στα λουτρά και χάζευε τα ψάρια μες στη στέρνα. Και πέρασε ο χειμώνας κι ήρθε η καλοκαιριά, κι ύστερα πάλι ξανάρθανε τα κρύα, ώσπου κάποιο βραδάκι τι του ήρθε ξαφνικά κι άρχισε να φωνάζει με μανία. Τα πόδια μου καήκανε σ' αυτή την ερημιά, η νύχτα εναλλάσσεται με νύχτα. Τα νέα που σας έφερα σας χάιδεψαν τα αυτιά, μα απέχουνε πολύ απ' την αλήθεια. Αμέσως καταλάβαμε τι πήγαινε να πει,
είπαμε να φύγει μουδιασμένα, αφού δεν είχε νέα ευχάριστα να πει, καλύτερα να μην μας πει κανένα. Στις 29 Απριλίου ο Πατακός διακηρύσει: «Δεν έχομεν μεταξύ μας δολοφόνους. Συνεπώς, όλοι οι συλληφθέντες χαιρούν άκρας υγείας και τούτο αποτελεί την καλύτεραν απάντηση να αποδεικνύουσαν την διαφοράν η οποία υφίσταται μεταξύ αληθείας και ψεύδους». Μαρία Καλαβρού, Παναγιώτης Ελής, Νικηφόρος Μανδυλαράς είναι τα ονόματα των πρώτων νεκρών. ...6.138 κρατούμενοι εξορίζονται στη Γιάρο, το νησί του Διαβόλου. Τα πολιτικά κόμματα απαγορεύονται και οι κυριότεροι ηγέτες τους συλλαμβάνονται. Τα συνδικάτα διαλύονται και οι εφημερίδες της αριστεράς πάβουν να κυκλοφορούν. Η θεραπεία του Παπαδόπουλου τίθεται σε εφαρμογή. Οι επιστημονικές τους μέθοδοι: 1. Ραβδισμοί και χτυπήματα σε ολόκληρο το σώμα. 2. Φάλαγγα, ραβδισμοί στα πόδια. 3. Βασανιστήριο της ασφυξίας. 4. Κρέμασμα με το κεφάλι κάτω. 5. Πρόκληση εγκαυμάτων. 6. Ξερίζωμα των νυχιών. 7. Ηλεκτροσόκ. 8. Σεξουαλικά βασανιστήρια. Μια τελείως διαφορετική ατμόσφαιρα βασιλεύει στην Ένωση Εφοπλιστών. Ο Παπαδόπουλος διακηρύσει: «Σας ανήκω όπως και μου ανήκετε». Οι αμερικανικές εταιρείες Λίτον και Έσο Πάπας κλείνουν απικιακού τύπου συμβάσεις. Ανάμεσα στους υπόλοιπους φίλους του καθεστώτος, ο ανώτερος κλήρος, με επικεφαλής τον Αρχιεπίσκοπο Ιερώνυμο. Η ΑΧΕΠΑΝΣ, συντηρητική οργάνωση των Ελλήνων στην Αμερική. Ο Σπύρο Άγνου, ελληνοαμερικανική εκδοχή του ονόματος Αναγνωστόπουλος, αντιπρόεδρος της κυβέρνησης των Ηνωμένων Πολιτειών. Ρίτσαρντ Νίξον, ο μέλλον πρόεδρος. Και ακόμη επιχειρηματίες και στρατιωτικοί που εκφράζουν την ευαρέσκειά τους για το ήρεμο πολιτικό κλίμα της χώρας.
Οκτώβριος του 1968. Δημοψήφισμα για το Σύνταγμα. Μετά την φεδρή απόπειρα αντιπραξικοπήματος του βασιλιά, που είχε γίνει στις 13 Δεκεμβρίου του 1967, ο λαός οδηγείται στις κάλπες. Επίσημο αποτέλεσμα, 92% υπέρ της Χούντας. Λίγες μέρες αργότερα, τις πρώτες μέρες του Νοεμβρίου, ένα διαφορετικό δημοψήφισμα πραγματοποιείται στην Αθήνα. $500.000 διαδηλωτές λένε όχι στη Χούντα, στην κηδεία του Γεωργίου Παπανδρέου, του τελευταίου εκλεγμένου πρωθυπουργού της χώρας. Το ξέσπασμα ξαφνιάζει το καθεστώς και αποδεικνύει πως ο λαός δεν έχει υποκύψει στην τρομοκρατία. Κι αν βγω από αυτή τη φυλακή, κανείς δεν θα με περιμένει. Οι δρόμοι θα είναι αδιανοί κι η πολιτεία μου πιο ξένη. Τα καφενεία όλα κλειστά κι οι φίλοι μου ξενιτεμένοι. Αέρας θα με παρασέρνει κι αν βγω από αυτή τη φυλακή. Κι ο ήλιος θα αποκοιμηθεί μες στα ερήπια της Ολύνθου. Θα μοιάζουν πράγματα του μύθου κι οι φίλοι μου και οι εχθροί μαρμαρωμένοι θα σταθούν. Οι ρήτορες, χιλοποδίτες, ζητιάνοι εταιρές και προφήτες μαρμαρωμένοι θα σταθούν. Στην πύλη θα σταθώ
τις κουβέρτες τι μας χάλει κι αργό κουνώντας το κεφάλι θα χαιρετήσω το φρουρό χωρίς βουλή, χωρίς Θεό σαν βασιλιάς σ' αρχαίο δράμα θα πω τη λέξη και το γράμμα μπροστά στην πύλη θα σταθώ. Πολύ νωρίτερα, ωστόσο, η αντίσταση είχε αρχίσει. Πάνω από 20 οργανώσεις, μικρές και μεγάλες, αγωνίστηκαν κατά της δικτατορίας. Όπλα τους, οι προκηρύξεις, τα αυτοκόλλητα, οι αφίσες, οι βόμβες. Είναι χαρακτηριστικό ότι οι βομβιστικές ενέργειες δεν προκάλεσαν την απώλεια ούτε μιας ανθρώπινης ζωής. Αντίθετα, κάποιοι αντιστασιακοί θα διακινδυνεύσουν για να μην υπάρξουν αθώα θύματα. Στις 13 Αυγούστου 1968, στο 300 χιλιόμετρο του δρόμου από το Σούνιο στην Αθήνα, ο Αλέξανδρος Παναγούλης επιχειρεί να ανατινάξει το αυτοκίνητο του δικτάτορα. Ο Παπαδόπουλος διασώζεται και δηλώνει «Η ζωή μου θα ευρίσκεται εν ασφαλεία, καθώς ον διάστημα ο Θεός, ο οποίος είναι φιλέλλην, την θεωρεί απαραίτητον δια την Ελλάδα». Ο Παναγούλης καταδικάζεται εις θάνατον. Μετά από μια διεθνή κινητοποίηση, η ποινή μετατρέπεται σε ισόβια. Θα υποστεί απίστευτα βασανιστήρια σε όλη τη διάρκεια της κράτησής του και θα ζήσει θαμμένος σε ένα υπόγειο κελί, φορώντας σχεδόν συνεχώς χειροπέδες. Θα γράψει ποίηματα. Νοέμβριος του 1967. Πρώτη μεγάλη δίκη του Πατριωτικού Μετώπου. Ιούλιος 1968. Δίκη της Δημοκρατικής Άμυνας. Νοέμβριος. Δίκη των φοιτητών του Ρίγα Φεραίου. Δίκη του Παναγούλη. Οι δίκες διαδέχονται η μία την άλλη. 1000 περίπου κατηγορούμενοι θα παραστούν σε 55 δίκες. Θα καταδικαστούν σε 10.000 χρόνια φυλάκιση. Οι άλλοι, όσοι δολοφονήθηκαν, δεν εμφανίστηκαν ποτέ στα δικαστήρια. Οι λογοκριτές της Χούντας δημοσιεύουν τον περίφημο κατάλογο των απαγορευμένων βιβλίων. Ο Μίκης Θεοδωράκης, ο Γιάννης Ρίτσος, ο Κώστας Βάρναλης και ο Νίκος Καζαντζάκης κατέχουν μια τιμητική θέση. Ο Μίκης θα γράψει τα καινούρια του τραγούδια στην παρανομία, στη φυλακή και στην εξορία. Όταν ο ήλιος κουραστεί και γυρνά πλαγιάσει, τα παλικάρια βγαίνουνε έξω απ' τους κρυψώνες. Τα παλικάρια βγαίνουνε έξω απ' τους κρυψώνες.
Μίκης Θεοδωράκης συλλογεί τα τραγούδια του Ανδρέα ως ένα ελάχιστο δείγμα αγάπης και σεβασμού προς τον αγωνιστή Ανδρέα που βρέθηκε στο διπλανό με το Μίκη Κελή στη Γενική Ασφάλεια Αττικής εισοδού Μπουμπουλίνας κάτω από την φοβερή ταράτσα όπου και τον βασάνισαν. Όλα αυτά αναφέρονται σε ένα από τα τραγούδια της συλλογής, το Σφαγείο. Το μεσημέρι χτυπάνε στο γραφείο, μετρώ τους χτύπους στο αίμα μετρώ. Είμαι τρεχτάρι, με έχουν κλείσει στο σφαγείο, σήμερα εσύ, αύριο εγώ. Τύπουν το βράδυ στην ταράτσα τον Ανδρέα, μετρώ τους χτύπους στο πόνο μετρώ. Πίσω απ' το τύπο πάλι θα είμαστε παρέα, τακ-τακ εσύ, τακ-τακ εγώ. Πάει να πει σ' αυτή τη γλώσσα τη βουβή, βαστάω γερά, κρατάω καλά. Μες στις καρδιές μας αρχινάει το πανηγύρι, τακ-τακ εσύ, τακ-τακ εγώ, τακ-τακ εσύ, τακ-τακ εγώ. Μύρισε το σφαγείο μας στη Μάρη και το κελί μας όχι ουρανό. Μύρισε το σφαγείο μας στη Μάρη και το κελί μας όχι ουρανό. Το μεσημέρι χτυπάνε στο γραφείο, μετρώ τους χτύπους στο αίμα μετρώ. Είμαι τρεχτάρι, με έχουν κλείσει στο σφαγείο, σήμερα εσύ, αύριο εγώ. Τύπουν το βράδυ στην ταράτσα τον Ανδρέα, μετρώ τους χτύπους στο πόνο μετρώ. Πίσω απ' τον τύπο πάλι θα είμαστε παρέα, τακ-τακ εσύ, τακ-τακ εγώ. Πάει να πει σ' αυτή τη γλώσσα τη βουβή, βαστάω γερά, κρατάω καλά. Μες στις καρδιές μας αρχινάει το πανηγύρι, τακ-τακ εσύ, τακ-τακ εγώ, τακ-τακ εσύ, τακ-τακ εγώ. Μύρισε το σφαγείο μας στη Μάρη και το κελί μας όχι ουρανό. Μύρισε το σφαγείο μας στη Μάρη και το κελί μας όχι ουρανό. Ο Ρίτσος, που είναι μεταξύ των πρώτων συλληφθέντων, γράφει και ζωγραφίζει πάνω σε πέτρες. Αυτά τα δέντρα δεν βολεύονται με λιγότερο ουρανό. Αυτές οι πέτρες δεν βολεύονται κάτω από τα ξένα βήματα. Αυτά τα πρόσωπα δεν βολεύονται παρά μόνο στον ήλιο. Αυτές οι καρδιές δεν βολεύονται παρά μόνο στο δίκιο. Η πολιτιστική ζωή της χώρας μπαίνει κυριολεκτικά στο γύψο. Στο μεταξύ, το φάντασμα των υπερπαραγωγών του Χόλιγουντ θα ζωντανέψει στις φασιστικές γιορτές της Χούντας. Η αρχαιότητα, το Βυζάντιο, η Επανάσταση του 21 και οι αρχαίες πέτρες υμνούν την δόξα της 21ης Απριλίου. Στο Καλιμάρμαρο, οι κερκίδες γεμίζουν ασφικτικά από κρατικούς υπαλλήλους, στρατιώτες και χαφιέδες. Έξω από το στάδιο,
πιτσιρικάδες μιμούνται τη φωνή του Παπαδόπουλου με γαυγίσματα. Η εθνική κυβέρνηση της 21ης Απριλίου είναι ευαίσθητη στην ομορφιά. Για να το αποδείξει, ο αδελφός Πατακός, που τις πρώτες μέρες της δικτατορίας είχε ξεσπαθώσει κατά της μίνι φούστας, σπέβδει, μαζί με τις κυρίες των δικτατόρων που μειούνται στην κοσμική ζωή, να παρακολουθήσει μια πολύ ιδιαίτερη επίδειξη μόδας που ενώνει την χάρη και τη λεβεντιά. Και με ένα αστέρι για συντροφιά, τώρα ποιος ξέρει αν θα με σκέφτεσαι. «1971. Θάνατος του Γιώργου Σεφέρη». Λίγους μήνες πριν, ο τύπος είχε δημοσιεύσει την καταγραφή ενός εφιάλτη του ποιητή. Είδα τότε τον Παρθενώνα, ανατριχιαστικά γυμνό, με τους κύονες να έχουν μεταμορφωθεί σε τεράστια σωληνάρια οδοντόπαστας. Ο εφιάλτης με έκανε να πεταχτώ από το κρεβάτι μου, ουρλιάζοντας στις 5 το πρωί. Στο στήθος μου η πληγή ανοίγει πάλι όταν χαμηλώνουν τ' άστρα και συγγενεύουν με το κορμί. Όταν πέφτει σίγη κάτω από τα πέλματα των ανθρώπων. Αυτές οι πέτρες που βουλιάζουν μέσα στα χρόνια ώσπου θα με παρασύρουν. Τι θάλασσα, ποιος θα μπορέσει να την εξαντλήσει. Στις 22 Ιουνίου του 1973, στο Θέατρο Αθήνων της Οδού Πατησίων, κάνει πρεμιέρα το μεγάλο μας τσίρκο από τον θίασο Καρέζη Καζάκου. Αμέσως αγαπήθηκε από το κοινό και έγινε σύμβολο του αγώνα κατά της Χούντας. Αλληγορικά γραμμένο, προσπάθησε να περάσει τις συμπληγάδες της λογοκρισίας, κρύβοντας δεκάδες μηνύματα κατά της δικτατορίας. Κάθε βράδυ γίνονταν κοσμοσυρωή των Αθήνεων που βρίσκονταν απέναντι από το Πολυτεχνείο. Αυτό όμως δεν κράτησε για πολύ. Οι παραστάσεις διακόπηκαν βία από τη Χούντα τον Οκτώβριο, λίγο πριν την εξέγερση των φοιτητών στο Πολυτεχνείο. Το τραγούδι από την παράσταση «Φίλοι και αδέρφια» με τον Νίκο Ξυλούρη. Φίλοι κι αδέρφια, μανάδες, γέροι και παιδιά, στα παραθύρια βγείτε και θωρείτε, κι περπατούν στα σκοτεινά και σε πιάνουν μες στα στενά. Φίλοι κι αδέρφια, μάνες, γέροι και παιδιά, γράφουν σημάδια, μηνύματα στο βασιλιά. Σαν δε φωνάξεις, έβγα να το γράψεις, να μη σ' ακούσουν τα σκύλια. Βγάλε φωνή χωρίς μίλια, σημάδια και μηνύματα στο βασιλιά. Ήταν στρατιώτες
καπεταμένη και λαϊκή. Όρκος σταυρός πάνω στο σπαθί τους, πήλετε για να μην χαθεί. Όρκος σταυρός στο σπαθί, καπεταμένοι στρατιώτες λαϊκοί. Κι όπου φοβάται φωνή να ακούει απ' το λαό, σε ρήμο τόπο ζει και βασιλεύει, καστροφυλάει ερημικό, έχει το φόβο φυλαχτό, όπου φωνή φοβάται να ακούει απ' το λαό. Γηπεδεμένη με σίδερο και με φωτιά, γιατί τα πιο σου φέρανε καημένοι, μα σαν βενέλη από σειρά τα κρίματα σου είναι πολλά, τι που το σιδέρο πέφτεψαν στη φωτιά. Και οι τόποι τύλοι ξεθηκαρώνουν τα σπαθιά, κάνουν βουλή συντακτική και γράφουν το θέλημά τους στα χαρτιά, κι η κοσμοθάλασσα πλατιά, κάνουν βουλή, ξεφυκαρώνουν τα σπαθιά. Από τον κύκλο θα ταχώ, στα όρια του μοναχά να γυροφέρνω, και πως ο κόσμος είναι ανήμερο θεριό, που όταν δαγκώνει εγώ καλά είναι να σωπαίνω, και όταν φοβούνται πως μπορεί να τρελαθώ, μου λένε να πάω κρυφά κάπου να κλάψω, και να θυμάμαι πως αυτό το σκηνικό είμαι μικρός, πολύ μικρός για να τα αλλάξω. Μα εγώ με ένα άγριο περήφανο χορό, σαν αετός πάνω απ' τις λύπες θα πετάξω. Σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ, σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ. Θα πάω να χτίσω μια φωλιά στον ουρανό, θα κατεβαίνω μόνο αν θέλω να γελάσω. Σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ, σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ.
πιο ψηλά θα ζαλιστώ. Καλύτερα στη λάσπη εδώ μαζί τους να κυλιέμαι. Και πως αν θέλω περισσότερα να δω, σε ένα καθρέφτη μοναχός μου να κοιτιέμαι. Κι όταν φοβούνται πως μπορεί να τρελαθώ, μου λένε να πάω κρυφά κάπου να κλάψω και να θυμάμαι πως αυτό το σκηνικό είμαι μικρός, πολύ μικρός για να τα αλλάξω. Μα εγώ με ένα άγριο περήφανο χορό, σαν αετός πάνω απ' τις λύπες θα πετάξω. Σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ, σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ. Θα πάω να χτίσω μια φωλιά στον ουρανό, θα κατεβαίνω μόνο αν θέλω να γελάσω. Σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ, σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ. Είμαστε άοπλοι. Είμαστε άοπλοι. Το μόνο μας όπλο είναι η χρήση μας για ελευθεριά. Η αγάπη μας για την πατρίδα. Για την προκοπή της πατρίδας μας. Η αγάπη μας για την ελευθεριά. Ώρα 2:50. Ο εισαγγελέας και ο διευθυντής της αστυνομίας εναλλάξ καλούν τους φοιτητές με τα μεγάφωνα να εγκαταλείψουν το Πολυτεχνείο. Ώρα 2:54 πρώτα λεπτά. Διαπραγματεύσεις μεταξύ φοιτητών και αστυνομίας δεν φτάνουν σε κανένα αποτέλεσμα. Αδέλφια μας στρατιώτες, δεν θα σηκώσετε όπλο, δεν θα σηκώσετε και δεν θα πυροβολήσετε, δεν θα σκοτώσετε τα αδέλφια σας. Αδέλφια μας στρατιώτες, πώς είναι δυνατόν να πυροβολήσετε τα αδέλφια σας, να χυθεί ελληνικό αίμα. Όλοι πιστεύουμε στην ελευθεριά. Και εγώ πάλι πρώτος αρχίζω τον εθνικό ύμνο, αυτό το αιώνιο σύμβολο της ελευθερίας. Σε γνωρίζω από την κόψη του σπασιού την τρομερή, σε γνωρίζω από την όψη που μεγάλη μέρα τη γη. Απ' τα κότερα βγαρμένη των Ελλήνων τα ιερά και για πρώτα δεχομένη, χαίρε ελευθεριά. 2003. Ο Άλφας Κεβοφύλαξ, ο έφεδρος στρατιώτης του τεθωρακισμένου άρματος που εισέβαλε στο Πολυτεχνείο, σπάει τη 30χρονη σιωπή του και αποκαλύπτει όσα συνέβησαν τη μαύρη νύχτα που σημάδεψε τη σύγχρονη ελληνική ιστορία και στιγμάτισε για πάντα τη ζωή του. Ο κύριος Κεβοφύλαξ περιγράφει λεπτόπαρλεπτό τη στρατιωτική επιχείρηση της Χούντας, η οποία ξεκίνησε λίγο μετά τα μεσάνυχτα της 16ης Νοεμβρίου με την έκδοση των τάγκς στους δρόμους της Αθήνας και ολοκληρώθηκε στις 3:30 το πρωί τη 17ης Νοεμβρίου με την αιματοβαμμένη εισβολή στο Πολυτεχνείο. Στη σπάνια μαρτυρία του κ. Κεβοφύλαξ μνημονεύει τις δραματικές στιγμές που εκτελήθηκαν στους δρόμους της Αθήνας. Θυμάται τότε με χαρά, τώρα με θλίψη, τον πόνο των φοιτητών πριν τον ηρώ του να ταλακώνεται κάτω από τις ερπίστρες που ίδιος έθεσε σε κίνηση, τον δρόμο που ακολούθησε από τις λυσαλές επιθέσεις των αστυνομικών. Σε αυτή τη συνέντευξη του κ. Άλφας Κεβοφύλακος μιλούν δύο πρόσωπα, ο 20χρονος έφεδρος στρατιώτης και ο 50χρονος βιοπαλαιστής. Αυτό είναι και το τίμημα που πληρώνει ακόμα και σήμερα για μια ενέργεια που τον κατέστησε αρνητικό πρωταγωνιστή στην κρισιμότερη στιγμή της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας. Μια στιγμή, μια αιωνιότητα. Την ημέρα εκείνη ήμουν υπηρεσία. Στο στρατό έκανα 10 μήνες. Ήμουν εκπαιδευτής στο κέντρο τεθωρακισμένου στο Βουδί. Το ότιμα από σκούφιδες ήταν σαν να επιλέγει. Πήγα εθελοντικά. Μόλις άρχισαν τα επεισόδια, μπήκαμε με φυλακή. Οι κομμουνιστές και την Αθήνα μας έλεγαν, και εμείς τους πιστεύουμε. Θυμάμαι στο στρατόπεδο κάποιοι είχαν ραδιοφωνάκι και ακούγαμε στα κρυφά του σταθμό του Πολυτεχνείου.
παλιοκουμούνια, τα καλοπεράστα τα λέγαμε. Μισή ώρα μετά το μεσάνυχτη της 16ης Νοεμβρίου, η Ήλου μου πήρε εντολή να ετοιμαστεί για έξοδο. Αποφασίστηκα να βγουν 5 δικά μας άρματα και κάτι γαλλικά, ΑΜ30. Εγώ ήμουν οδηγό στο πρώτο άρμα που βγήκε στον δρόμο. Στις 1 και 4 το πρωί της 17ης Νοεμβρίου, φτάσαμε στη διασταύρωση των αναφόρων Αλεξάνδρας και Κυφυσίας. Λίγο αργότερα διασχίσαμε τις Αλεξάνδρας. Όταν στο ύψος του Ίκα, στη στάση Σόνια, σταματήσαμε, γιατί ο δρόμος ήταν κλειστός. Υπήρχαν οδοφράγματα, φωτιές και κινητοποιημένα λεωφορεία. Με διάφορες μανούβρες, μπρος πίσω δεξιά-αριστερά, άνοιξε το δρόμο και προχωρήσαμε. Όταν φτάσαμε στη διασταύρωση του λεωφόρου Αλεξάνδρου και του οδού Πατησιών, μας έδωσαν εντολή να σταματήσουμε. Εκεί στην πλατεία Αιγύπτου μείναμε περίπου 1 ώρα. Ο κόσμος θυμάμαι ότι μας φώναζε. Είμαστε αδέρφια, είμαστε αδέρφια. Εγώ ήθελα να τους φάω, τους έβλεπα σαν παράσιτα. Μας είπαν να πάμε πιο κοντά στο Πολυτεχνείο, αλλά όχι μπροστά στην πόρτα. Αυτό κάναμε, σταματήσαμε λίγο μετά την πέρα. Φτάνοντας μπροστά στην πόρτα, έστριψα το άρμα προς το Πολυτεχνείο, με γυρισμένο το πολυδόρο προς τα πίσω. Θυμάμαι ότι σηκώθηκα από τη θέση μου και εγώ και όλο το πλήρωνο. Δεκάδες φοιτητές κρεμόταν από το κάγκελο, ενώ εκατοντάδες βρισκόταν στο προάβλιο χώρο. Έδιναν πανικόβλητοι. Και εγώ να σκεφτείς, τους έβλεπα σαν μαμούνια που ήθελα να τους φάω. Τότε ήρθε ο ειδικός εδάφους στο άρμα τους και μου λέει: Θα μπούμε μέσα, θα ρίξουμε την πύλη, ετοιμάσου. Πήρα θέση και ξεκίνησα. Δεν έβλεπα πολλά πράγματα. Δεν είχε καλό οπτικό παιδί. Γιατί χτύπησα πλέον από τη θηρίδα του άρματος. 10 εκατοστά πριν από την πόρτα, σταμάτησα. Σταμάτησα σκόπιμο. Αυτό φαίνεται στην παιδί της εποχής. Στο φρενάρισμα, οι φοιτητές τρομαγμένοι έφυγαν προς τα πίσω. Αν έμπαιναν με ταχύτητα, θα σκότωναν δεκάδες άτομα που εκείνη τη στιγμή ήταν κρεμασμένα στα καλλίδια. Οι καγκελόβροι τέλειωσαν αμέσως. Πίσω από τη σιδερένια πύλη ήταν σταθμισμένο το Mercedes που είχαν βάλει εκεί οι φοιτητές για να πράξουν την είσοδο. Το έκανα αληθή. Η αριστερή επίστρια το έδωσε. Με το που έπεσε η πύλη του Πολυτεχνείου, εισέβαλε με αστυνομική για να συλλάβουν τους φοιτητές. Λίγο αργότερα κατέβηκα και εγώ από το άρμα και πήγα στο χώρο του Πολυτεχνείου. Αστυνομικοί κυνηγούσαν και χτυπούσαν τους φοιτητές όπου έβρισκαν. Αν δεν ήταν οι λοκατζίδες να τους σταματήσουν, θυμάμαι πολλές φορές πιάστηκα στα χέρια μαζί τους. Δεν ξέρω και εγώ τι θα γίνει. Στο προάβλιο του Πολυτεχνείου ήταν πολύ χτυπημένοι. Θυμάμαι ότι είδα πολλούς τραυματίες, ενώ 3-4 ήταν σογιασμένοι κάτω, εκείνοι. Δεν ξέρω τι ήταν έγινε. Δεν κοίταξα να δω. Κάποια στιγμή ένας φοιτητής όρμησε κατά πάνω μου και μου είπε: Τι κατάλαβες τώρα που μπήκες? Αφηνίασε. Έβαλα το πιστέρι και προτάσσοντάς του, του γύρισε και του είπα οδειάζοντας: Σκάσε ρε πρόλογο εδώ να σε καθαρίσω. Αυτός ο φοιτητής δεν ξέρει πόσο χειρостάθηκε εκείνη τη στιγμή. Αν έλεγε μια κουβέντα παραπάνω, θα τον σκότωνε. Τέτοιος είναι. Ένας φασίστης. Όπως φαίνονταν οι φοιτητές, θυμάμαι ότι έριχναν μέσα στο τάγκ πακέτα τσιγάρα και ότι προμήθειες είχαν μαζί τους. Όταν γυρίσαμε στο βουδί, το άρμα μοιάζε με περίπτερο. Όσο σκέφτομαι ότι οι φοιτητές μας έδιναν σάντουιτς και τσιγάρα μετά από όσο τους κάναμε, δεν μπορώ να συγχωρέσω στον εαυτό μου για αυτό το πράγμα. Σκέφτομαι τι πήγα και έκανα. Όταν γυρίσαμε στο στρατόπεδο, έγινα ήρωας. Οι στρατιωτικοί μου έδιναν συγχαρητήρια. Τότε αισθανόμουν ότι ήμουν κάποιος, ότι έκανα κάτι καλό, κάτι μεγάλο. Είχα γίνει ο ήρωας που διέλυσε τους εχθρούς της πατρίδας, τα παλαιοκουμούνια. Όπως λέγαμε τότε τους φοιτητές. Αυτά μου έλεγαν, αυτά πίστευα. Ένιωθα περήφανος, ήμουν κι εγώ ένας φασίστας. Την επόμενη εβδομάδα έγινε η στάση του Ιωνίδη. Ήμουν πάλι στη φυλακή. Μας πάνε στο ΓΕΣ, στο προαύλιο λάβουμε θέσεις. Δεν ξέραμε γιατί πήγαμε εκεί. Δεν μας είπαν. Γυρνώντας στο βουδί, μάθαμε ότι έριξε τον Παπαδόπουλο. Τότε μέσα μου κάτι άλλαξε. Αυτοί που τον παρουσίαζαν σαν Θεό, τώρα τον έβριχναν. Δεν μπορούσα να καταλάβω αυτό. Μα είναι τόσο πουλημένοι όλοι τους, αναρωτήθηκα. Αυτοί πάνε από φυσά αγοριάς, πουλημένα το μάγια είπα μέσα μου. Θυμάμαι ότι ο Μιχάλης Μουνέκης παρέδωσε τα καλόγια του στους άμεσες της ΕΣΑ που ήρθαν στο κέντρο και του συνέλαβαν. Ο Καραμαλής είχε πει: Τα άρματα στα σύνορα. Τότε ήταν γεγονότα της Κύπρου. Πήγαμε Αλεξανδρούπολη. Μετά από 6 μήνες πήρα άδεια. Ήταν απολυθός στους 22 μήνες, έφτασε στους 30, εφεδρεία στην εφεδρεία. Όταν απολύθηκα, όλα είχαν αλλάξει μέσα μου. Το μεροκάματο, η ζωή μου άλλαξε 180 μήνες. Έκανα όποια δουλειά μπορείς να φανταστείς. Εργάτης, κατάλαβα ότι δεν μπορώ να έχω τα ίδια αιτήματα με τους εργοδότες. Εμένα που μου έμαθα να μισώ τους κομμουνιστές, ψήφισα 2 φορές κουκουέ. Στη δουλειά πριν από χρόνια, κάποιος άκουσε πώς με λένε και ρώτησε αν έχω κάποια σχέση με τον Πορτάκια, όπως είπε του Πολυτεχνείου. Ξαδελφός μου είναι μακρινός, σκοτώθηκε στο πετρίο, απάντησα. Είμαι ένας άνθρωπος που δεν υπήρξε ποτέ 20 χρονών.
Ο έφεδρος στρατιώτης Άλφας και Βοφύλαξ σκοτώθηκε στο τροχαίο. Οι φίλοι μου δεν ξέραν ποιος είναι, ούτε κανείς στην γειτονιά. Μόνο η γυναίκα μου το ξέρει. Της είπε ύστερα από χρόνια. Στα παιδιά μου δεν το είπα ακόμη. Ντρέπομαι για αυτό που είναι, για αυτό που έκανε. Στη θέση μου θα μπορούσε να βρεθεί ο καθένας. Έφεδρος στρατιώτης. Έφεδρος στρατιώτης ήμουν άλλωστε. Οι άνθρωποι που αντιστάθηκαν στην Χούντα είχαν μεγάλη ψυχή. Ήταν παλικάρια. Δεν ξέρω αν έχει νόημα, αλλά θα ήθελα να σου πω μια μεγάλη συγγνώμη. Δεν θα ξεχάσω την νεαρή φοιτήτρια που τραυματίστηκε σοβαρά κατά την εμβολή του τάγκ, την καθηγήτρια σήμερα του Πανεπιστημίου Αθηνών, κυρία Πέπη Ριγοπούλου. Πιστεύω ότι αν τη δω σήμερα, δεν θα ξέρω τι να τη πω. Πολλές φορές όλα αυτά τα χρόνια πέρασε από το μυαλό μου να τη συναντήσω, αλλά σταματούσα. Θα ήθελα να τη δω, να τη πω, δεν τολμώ όμως. Τα λόγια δεν σβήνουν. Τη νύχτα αυτή τη λέτε εσείς φωτιά, μα εγώ τη λέω δέντρο. Οι μέρες που λαχτάρισα θα έρθουν, εγώ τη λέω δέντρο. Μες στο πλήθος το αίμα του έτρεχε στο στήθος. Ο θάνατος νωρίς νωρίς τον είχε σημαδέψει κι εγώ φωνάζω μη, ο θάνατος θε να σε βρει κι είπε τη νύχτα αυτή τι λες εσύ φωτιά, μα εγώ τι λέω δέντρο. Η εξέγερση του Πολυτεχνείου σήμαινε την αποτυχία της ελεγχόμενης φιλελευθεροποίησης. Ο Παπαδόπουλος ανατρέπεται. Ο νέος ισχυρός Ανήρ είναι ο ταξίαρχος Ιωαννίδης, διοικητής της ΕΣΑ, που διεύθυνε μια δύναμη 500 περίπου βασανιστών. Τα βασανιστήρια επεκτείνονται, η Γιάρος ξανανοίγει, γίνονται νέες δολοφονίες. Η συμμορία του Ιωαννίδη έμεινε στην εξουσία περίπου 8 μήνες. Ο βασικός σκοπός του και ο πιθανότερος λόγος για τον οποίο του ανέθεσαν την εξουσία ήταν η εξαγωγή του πραξικοπήματος στην Κύπρο και η ανατροπή της δημοκρατικής και ουδετερόφιλης κυβέρνησής της. Στις 2 Ιουλίου του 1974, μετά από μια μακρά σειρά από προβοκάτσιες, συνωμοσίες, δυναμητιστικές ενέργειες και απόπειρες εναντίον της ζωής του, ο Μακάριος απαιτεί την απομάκρυνση από το νησί όλων των αξιωματικών πρακτόρων της Χούντας. Στις 15 Ιουλίου εκδηλώνεται το φασιστικό πραξικόπημα στην Κύπρο. Το Προεδρικό Μέγαρο περικυκλώνεται και βομβαρδίζεται. Το ραδιοφωνικό ίδρυμα του νησιού καταλαμβάνεται από τους πραξικοπηματίες και ανακοινώνει τον θάνατο του Μακαρίου. Ο ακροδεξιός Νίκος Σαμψών ορίζεται πρόεδρος. Ο Μακάριος όμως δεν είναι νεκρός και καλεί τον κυπριακό λαό στον αγώνα. Λίγες μέρες μετά εγκαταλείπει το νησί. Στις 20 Ιουλίου
το τουρκικό εκστρατευτικό σώμα εισβάλλει στο νησί χωρίς ούτε μία κανονιά να πέσει εναντίον του εισβολέα. Ο Ατήλας στοίχησε στην Κύπρο το 40% των εδαφών της, που τύχαινε να είναι το πιο έφορο και ανεπτυγμένο μέρος του νησιού. Η εισβολή κόστισε ακόμη χιλιάδες νεκρούς και τραυματίες, 200.000 πρόσφυγες, 2.300 αγνοούμενους. Ταυτόχρονα προκάλεσε και την πτώση της δικτατορίας. Στις 24 Ιουλίου του 1974, ο στρατός συγκαλεί μερικούς από τους πιο συντηρητικούς εκπροσώπους του πολιτικού κόσμου και τους ζητά να σχηματίσουν κυβέρνηση. Ο λαός είναι ήδη στους δρόμους. Κωνσταντίνος Καραμανλής, μετά από 11 χρόνια αυτοεξορίας στο εξωτερικό, επιστρέφει και γίνεται πρωθυπουργός. Ο Ανδρέας Παπανδρέου, που είχε φυλακιστεί στην αρχή της δικτατορίας, επιστρέφει επίσης. Οι εξόριστοι γυρίζουν. Η Γιάρος αδειάζει. Και οι συνταγματάρχες οδηγούνται στα δικαστήρια, όπου θα δικαστούν και θα καταλήξουν στη φυλακή για να πάρουν την θέση των θυμάτων τους. Αν για να ζήσεις ελευθεριά, τροφή τις άρκες μας ζητάς, και για να πίνεις, αίμα και δάκρυα δικά μας θέλεις, θα σου τα δώσουμε. Πρέπει να ζήσεις. Σαν τον αϊτό φτερούγαγε στη στράτα, τον καμαρώνει η γειτονιά στα
παραθύρια με χαμηλά τα μαύρα του τα μάτια λεβέντισε ροβόλαγε λεβέντισε ένα σύννεφο μες στην καρδιά του σίδερο